Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στη Season 1, Season 2, Season 3 και σήμερα σας δείξω τα αποτελέσματα του World Cup. Εδώ είναι στην Ιταλία, εναντίον της Ιταλίας δηλαδή. Εδώ είναι εναντίον της Ισπανίας που δεν τα πήγαμε και τόσο καλά. Και εδώ είναι δυστυχώς της Κίνα. Δυστυχώς δεν περάσαμε στα groups και χάσαμε. Μας ζήτησε εδώ πέρα η Ajax, αλλά βεβαίως δεν δεχτήκαμε γιατί πίστευα ότι πως θα δούμε και κάτι καλύτερο. Αυτά είναι τα κακά νέα που θέλω να σας πω, που σας είπα βασικά. Εδώ μας ζήτησε και η FC Porting, αλλά όμως τα καλά είναι ότι μας ζήτησε η Μπαρτσελώνα και βεβαίως ότι δέχτηκα. Και αυτή είναι η φανέλα όπως βλέπετε, cool. Και τώρα σας δείξω τα αποτελέσματα. Εδώ πέρα σας δείξω μερικά goals που έχει βάλει ο Βαγγέλης. Έχει βάλει 30 goals σε αυτή τη season και αυτό είναι ένα από τα μάτς που έχει παίξει. Αλλά μην νομίζετε ότι είναι μόνο αυτό ότι έβαλε 30 goals, με την ακρίβεια 33, αλλά έχει κερδίσει κάτι που κάποιος θα το θέλει πάρα πολύ να κερδίσει, γι' αυτό μείνετε μέχρι στο τέλος. Κάτσε να τελειώσουν λίγο τα highlights. Αυτό το goal μου αρέσει πάρα πολύ γιατί πως παίρνει φάλσο το τέτοιο. Εδώ κέρδισε το κόπα ο Βαγγέλης. Ναι, δεν είναι μόνο αυτό, έχει και άλλη έκπληξη. Ναι, έχει άλλα δύο κύπελα που κέρδισε και αυτό είναι ένα από τα τρία. Είναι το Super Copa, όπως γράφει εκεί πέρα. Και σε λίγο θα σας δείξω κι άλλο ένα κύπελο. Κέρδισε το Copa de Español, νομίζω το είπα σωστά. Και τώρα θα σας δείξω highlight Champions League τελικό που έφτασε ο Βαγγέλης. Και ναι, είναι αυτό που νομίζετε. Και άμα δεν είναι αυτό που νομίζετε, δεν ξέρω, αλλά είναι το πρώτο του Champions League. Και έχει κερδίσει αυτή τη season 3 κύπελα, όπως σας έδειξα. Και στην πρώτη season της Μπαρτσελώνας θεωρώ ότι ο Βαγγέλης τα πήγε πάρα πολύ καλά. Γράψτε μας στη γνώμη σας στα σχόλια. Ή άμα είναι κλειστά τα σχόλια, γιατί δεν μπορώ να το ελέγξω, στο shorts που έχετε δει. Εδώ ήταν ένα πολύ ωραίο σούτα του Πέντρη, αλλά το τερματοφύλακας το έπιασε. Καθίστε εδώ, τώρα σας δείξω ένα πολύ ωραίο γκολ του Βαγγέλη. Έτσι φουλ ωραίο, φάλτσο γάμα έτσι. Η προσπάθεια του τερματοφύλακα ήταν καλή, αλλά το γκολ ήταν πάρα πολύ καλό. Και εδώ ένα ωραίο γκολάκι. Μπερδέψαμε τον τερματοφύλακα. Άμα αναρωτηθείτε γιατί ο Xavi είναι εδώ πέρα στο βίντεο, είναι επειδή τώρα εγώ παίζω FIFA 22, όχι 25. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ που έχει το Messi, το Ronaldo σε ψηλό rating. Και τώρα είναι η ώρα να δείτε ότι ο Βαγγέλης και μαζί με την ομάδα του πανηγυρίζουν και θα σηκώσουν το Champions League. Το σκορ βγήκε 5-0. Ναι. Να, εδώ σας είπα ότι λέω αλήθεια παιδιά. Ποτέ δεν θα έλεγα ψέματα στους fans. Στους subscribers μου βασικά. Τι fans λέω. Και τώρα θα το σηκώσει και ναι, πάμε λίγο. Και αυτό το βίντεο μας σας άρεσε, κάντε ένα like.